Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Άννα και είμαι μία από τις λίγες εξερευνήτριες σκοτεινών ιστοριών. Σήμερα θα σας αφηγηθώ την πιο ανατριχιαστική ιστορία που έχω ζήσει. Όλα ξεκίνησαν όταν στα χέρια μου έπεσε μία παλιά εφημερίδα. Ένα παλιό, κιτρινισμένο έντυπο που έπρεπε να το πιάνεις πολύ προσεκτικά για να μην διαλυθεί από την παλαιότητα. Στο κύριο άρθρο του αναφέρονταν σε ένα χωριό το οποίο εγκαταλείφθηκε άμεσα και χωρίς κανένα επίσημο λόγο. Από μία ισχνή φωτογραφία μπόρεσα να διακρίνω το όνομα στην ταμπέλα του καφενείου. Ύστερα από εντατική αναζήτηση, μπόρεσα και βρήκα τον ιδιοκτήτη του καφενείου. Έπειτα από πολλή πίεση, δέχτηκε να με συναντήσει. Η συνάντηση κανονίστηκε σε ένα ορεινό χωριό. Η επαφή με τη φύση, τα πέτρινα σπίτια και ο καθαρός αέρας δεν προμήνυαν τι θα ακολουθούσε. Όταν έφτασα στο σπίτι, ένα γεροντάκι με υποδέχτηκε εγκάρδια. Η όραση και η ακοή του είχαν αρχίσει να τον προδίδουν, όμως το καθαρό βλέμμα και η εγκαρδιότητά του σε έκαναν να νιώθεις οικία. Για να μην το ταλαιπωρήσω, μπήκα κατευθείαν στο θέμα μας. Την βίαιη εκένωση του χωριού. Αυτό το συμπαθητικό γεροντικό πρόσωπο σκοτίνιασε. Το χαμόγελο εξαφανίστηκε και το φιλόξενο βλέμμα έγινε κρύο. «Δεν θα ήθελα να το συζητήσω», είπε με επιτακτική φωνή. «Και αν θες τη γνώμη μου, μην ασχολείσαι. Είναι ορισμένα θέματα που δεν πρέπει να τα σκαλίζουμε. Καλύτερα να πηγαίνεις», είπε κοφτά και σηκώθηκε σιγά σιγά, πηγαίνοντας προς την έξοδο. Την ώρα που έφευγα μου γνέφη. «Είναι μια απόκοσμη παγίδα θανάτου. Μην κάνεις το λάθος και πας. Ίσως να μην ξαναγυρίσεις ποτέ». Καθώς πήρα το δρόμο για το γυρισμό, αποφασισμένη να ακολουθήσω τη συμβουλή του γέροντα, οι σκέψεις μου ταξίδευαν σε δοξασίες μιας άλλης εποχής. Μιας εποχής που πλέον η επιστημονική προσέγγιση έχει αποδείξει ότι ήταν απλά αποκοίηματα της φαντασίας. Αποφάσισα να μην επιστρέψω στη πόλη, αλλά να πάω να επισκεφτώ το εγκαταλελειμμένο χωριό. Εξάλλου, ήταν μέρα ακόμη. Το φως του ήλιου σύντομα απομάκρυνε κάθε σκοτεινή μου σκέψη και μετέτρεψε τις συμβουλές του γέροντα σε ένα κακόγουστο αστείο ενός γερασμένου μου. Το ευχάριστο κλίμα όμως δεν κράτησε πολύ. Πλησιάζοντας το χωριό, το ραδιόφωνο έκανε παράσιτα ώσπου δεν μπορούσε να βρει κανένα σταθμό. Το σήμα στο GPS χάθηκε και το κινητό μου δεν μπορούσε να εντοπίσει κανένα σήμα. Στην αρχή μου φάνηκε λογικό, καθώς ήμουν μακριά από τον πολιτισμό. Σιγά σιγά άρχισα να αναθεωρώ την αρχική μου αισιοδοξία. Μία σκουριασμένη ταμπέλα στο δρόμο επιβεβαίωσε την άφιξη μου στο χωριό. Η γραφικότητα του και η φύση που είχε εισβάλει σε κάθε ανθρώπινη κατασκευή έκανε το περιβάλλον μαγικό. Η αλήθεια είναι ότι είχα μια περίεργη αίσθηση, όμως δεν έδωσα σημασία γιατί πίστευα ότι ήμουν επηρεασμένη από τα λόγια του γέροντα. Ο δρόμος γίνονταν όλο και πιο δύσβατος από την εγκατάλειψη, ώσπου σε ένα σημείο ήταν απροσπέλαστος. Αποφάσισα να εγκαταλείψω το αυτοκίνητο και να περιπλανηθώ με τα πόδια. Το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση ήταν η νεκρική σιγή. Ήταν όλα βουβά και έρημα, λες και κάτι ή κάποιος εξαφάνιζε κάθε έμβιον. Περπατούσα με δυσκολία στα ήσυχα σοκάκια του χωριού. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, αντιδρώντας την επιλογή μου, όμως ο νους μου έβαζε κάθε ανησυχία στο κουτάκι των δοξασιών και των ανυπόστατων μύθων. Την σιωπή ήρθε να σπάσει ένα γέλιο. Μακρινό και απόκοσμο. Προς στιγμή, κοντοστάθηκα. Μετά όμως ξαναβρήκα το θάρρος να συνεχίσω. Βαθιά μέσα μου, πίστευα ότι ο ήχος δεν θα μπορούσε να είναι γέλιο. Κάποιο φυσικό φαινόμενο θα το προκαλούσε και ήμουν αποφασισμένος να το ακολουθήσω. Φτάνοντας έξω από μία μάντρα εντόπισα την πηγή. Μία παλιά μισάνοιχτη πόρτα οδηγούσε μια χορτιαριαμένη αυλή. Ένα πηγάδι στη μέση της αυλής αντιχούσε κάθε θόρυβο που προκαλούσαν οι κινήσεις μου. Το μυστήριο λύθηκε, είπα χαμηλόφωνα στον ευατό μου, για επιβράβευση. Το πηγάδι επανέλαβε τα λόγια μου, προσθέτοντας στο τέλος ένα μακάβριο γέλιο. Αυτή ήταν και η τελευταία φορά που χαμογέλασα. Μέσα στην απόλυτη σιωπή που ακολούθησε, το ένστικτό μου κράβγαζε πλέον «φύγε».
Γυρνώντας προς την έξοδο, η ξύλινη πόρτα είχε πλέον κλείσει. Η αίσθηση εγκλωβισμού με έπνιγε. Μία σκιά εμφανίστηκε από το πουθενά και άρχισε να με πλησιάζει. «Δεν έπρεπε να έρθεις εδώ», ψιθύρισε. «Αλλά δεν ήθελες να ακούσεις το γέρο που σε συμβούλεψε. Και τώρα θα πληρώσεις». Άβουλη και φοβισμένη κάθομαι σε μία μισοσπασμένη καρέκλα. Σκιές, φιγούρες και εικόνες πλημμυρίζουν την αυλή. Κάθε εικόνα και ένας τραγικός θάνατος, κάθε φωνή και μία τραγική ιστορία. Φρικτοί θάνατοι, τρομερά βασανιστήρια, αθώοι καταδικασμένοι γεμίζουν κάθε άκρη του μυαλού και των αισθήσεων και αναζητούν δικαίωση. Μία δικαίωση που δεν ήρθε ποτέ και μετατράπηκε σε φυγή και εγκατάλειψη του χωριού. Όταν στο χωριό ξεκίνησε μία αρρώστια, αυτή γρήγορα μετατράπηκε σε επιδημία. Οι χωρικοί, αδυνατώντας να καταλάβουν τι συνέβαινε, θεώρησαν υπέτεια την κάτοικο του σπιτίου. Μάταια προσπάθησε να τους μεταπείσει, μάταια τους παρακαλούσε για τη ζωή της. Η απόφαση είχε ληφθεί. Θα την πετούσαν στο πηγάδι του ίδιου της του σπιτιού. Έτσι θα σφράγιζαν για πάντα το κακό. Όμως, αυτή δεν πέθανε. Έμεινε πολλές μέρες ζωντανή στο πάτο του πηγαδιού και καταρριόταν όποιον άκουγε να περνάει απ' έξω, να νιώσει όπως ένιωθε αυτή. Και έτσι και έγινε. Ασυνήθιστα ατυχήματα, αδικαιολόγητη φόνοι και περίεργες ασθένειες εμφανίστηκαν. Στο συμβούλιο του χωριού, όλοι αποφάσισαν να φύγουν, κανένας δεν πρότεινε να την απελευθερώσουν. Την άφησαν, άδικα να υποφέρει ατελείωτες μέρες και νύχτες. Και ύστερα από το θάνατο της, το μόνο που επιζητούσε ήταν δικαίωση. Μία δικαίωση, που ήρθε με την παρουσία μου, και με στοιχιώνει από τότε.